Πότε μια θαλάσσια χελώνα χρειάζεται τη βοήθειά μας? Υπάρχουν 6 σημάδια. Πρώτον, δεν μπορεί να καταδυθεί. Δεύτερον, έχει εμπλακεί σε αλλιευτικά εργαλεία, όπως δίχτυα ή πετονιές. Τρίτον, έχει έντονη επικάλυψη από παράσιτα στο σώμα της, όπως άλγη και βάλανη. Τέταρτον, έχει οποιοδήποτε τραυματισμό στο σώμα της. Πέμπτον, εξέχει πετονιά ή σκηνή από το στόμα ή τη κλοάκη. Και τέλος, βρίσκεται στη ξηρά. Εάν πρέπει να μετακινήσουμε τη θαλάσσια χελώνα, προσέχουμε το ράμφος στο στόμα της να βρίσκεται μακριά από εμάς, ώστε να μην μας τραυματίσει. Την κρατάμε από το καβούκι, για ασφάλεια δική μας και της χελώνας, και την ακουμπάμε απαλά στο έδαφος. Δεν την πετάμε και δεν τη βάζουμε σε σκληρό υπόστρωμα όπως βράχια. Προσοχή, με τη θαλάσσια χελώνα δεν τη ταΐζουμε, κρατάμε ασφαλή απόσταση από εκείνη και βεβαιωνόμαστε, εάν βρίσκεται στη θάλασσα ή στη ξηρά, επειδή έχει πνεύμονες, μπορεί να μείνει έξω και μπορεί να αναπνεύσει. Εάν βρίσκεται στη θάλασσα, την κρατάμε με το κεφάλι έξω από το νερό. Για οποιασδήποτε πληροφορίες και περαιτέρω οδηγίες καλούμε άμεσα είτε τον Αρχέλων είτε το Σύλλογο Προστασίας Άγριας Ζωής Νάξου.